αλλιώς, αλλά ντρέπομαι να το παραδεχτώ μπροστά στους άλλους. Δεν το έχω πει σε κανέναν, ξέρεις. Ναι, μορφό, η άποψή μου για σένα άλλαξε προς το καλύτερο. Γκάρνετ, είναι ένα αγόρι που μου αρέσει πολύ, αλλά δεν μπορώ να του πω πώς νιώθω. Μήπως μπορείς να με μαγεύσεις με το ξόρκι της αγάπης? Θέλω να του πω πώς αισθάνομαι. Τώρα που μου έδειξε στο δωμάτιο, δεν έχω άλλη επιλογή. Εντάξει, θα σου κάνω τη χάρη τώρα. Τώρα, για μια στιγμή, άμα αρχίσεις να πάμε μπούμε εδώ μέσα, θα μας γκρεμίσεις στο σπίτι. Μπουμ, άλλο και τούτο. Είσαι έτοιμη, αρχίζω. Αμπρακαδabra, λάμψα της Γκάρνετ πετράδι. Και μου έκανες μάγια, Θα πιάσουν από αύριο, Από αύριο? Μα τι είναι αυτά που λες? Έχουν ήδη αρχίσει να πιάνουν. Τι? Είσαι σίγουρη ότι αυτοί οι δύο τελικά θα γίνουν ζευγάρι? Η Γκάρνετ ξέρει πολύ καλά τι κάνει. Ασάοκα! Μίγα τον τζίμπησε. Εδώ είσαι, Ασάοκα. Γιαμάτο Σενπάι. Καλώς ήρθες στο μαγαζί. Εδώ και καιρό. Θέλω να σου πω κάτι πολύ σοβαρό. Αχ, ναι. Λες να της κάνει ερωτική εξομολόγηση πρώτος ο Μιγιαμότο Σενπάι? Πάντως δεν έχει να κάνει με τη σχέση μας στην ομάδα Κέντο. Και δεν είχα την ευκαιρία να σου μιλήσω. Έχει σχέση με την αγάπη. Κοντεύω να τρελαθώ. Δεν μπορώ να κρατηθώ μακριά από το μαγαζί σας. Το κονομιγιάκι. Το κακό είναι ότι δεν έχω λεφτά. Σε παρακαλώ, Ασάοκα. Μπορείς να με κεράσεις κάτι, εσύ? Με άλλα λόγια, αυτός θέλει να τρώει εδώ μέσα τσάπα. Δεν είμαστε καθόλου καλά. Η μαγεία μου είναι για άλλου επίπεδου, άρα το ποσοστό επιτυχίας είναι 50%. Τι περίμενες δηλαδή? Αυτός αντί να αγαπήσει τη Μινάμι, αγάπησε το μαγαζί. Εντάξει. Σοβαρολογείς? Και βέβαια, αφού ήταν τόσο απλό, γιατί δεν μου το έλεγες τόσο καιρό? Έτσι, μπαμπά. Ναι, δεν μπορώ να πάρω λεφτά από τους καλούς φίλους της κόρης μου, της Μινάμι. Ωραία! Όσοι έρχονται εδώ στο κονομιγιάκι είναι καλά παιδιά. Φάε όσο θες, παιδί μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σου όρεξη, λοιπόν, Μιγιαμότο Σενπάι. Άψογο. Δεν παίζεται. Μετανόστιμο. Έλα, φάε όσο θέλεις. Πάω να σου ετοιμάσω κι άλλη μερίδα. Ευχαριστώ. Του είναι πολύ αφοσιωμένη. Δίκιο έχεις, ώστε αυτοί οι τύποι αρέσουν στη Μινάμι. Ναι, έτσι